Λερώθηκα. Ωραία, 1,5. Τι είναι αυτό το μισό, ήταν. Με προβληματίζει το γεγονός ότι έχω ακούσει ξανά μηχανάκι. Λες θα μας έπαιρνε λάθος κρέπες. Hey you, hey me, it is you, not me. Τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζουμε όλοι καλά. Σήμερα, όπως είδατε και από κάτω στον τίτλο, σας έχουμε ένα βιντεάκι delivery versus σπιτικό φαγητό. Στην ουσία θα είναι η κρέπα. Θα πάρουμε δηλαδή 2 κρέπες από delivery, θα τις παραγγείλουμε τώρα. Και εμείς θα καθίσουμε να κάνουμε άλλες 2 κρέπες, ακριβώς με τα ίδια υλικά. Για να συγκρίνουμε, να δούμε ποια είναι καλύτερη. Έχουμε ξανακάνει στο παρελθόν ένα τέτοιο βιντεάκι με πίτσα όμως την προηγούμενη φορά. Και αποφασίσαμε να το επαναλάβουμε με κρέπα μια και είμαστε έμπειροι, ρε παιδί μου, και γνώστε τη μαγειρική. Εννοείται ότι αν σου αρέσει τέτοια βιντεάκια, δεν ξεχνά να πατήσει όμω το κόκκινο κουμπάκι που υπάρχει από κάτω, το subscribe, να γίνει μέλο αυτή τη οικογένεια. Όπω επίση και το κουδουνάκι από δίπλα ακριβώ για να ενημερώνει κάθε πότε ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Και επίση να μα ακολουθήσει και στο Instagram, γιατί εκεί πέρα είναι ένα κοινωνικό δίκτυο παραπονεμένο. Ακολουθήστε μα. Είμαστε πιο καθημερινοί. Το ζεύγο You.me είναι έτοιμο να μπει στην κουζίνα και να ξεκινήσει να κάνει τι κρέπε του. Τέλεια, πρωτο όμω προχωρήσουμε στην κουζίνα πρέπει κάτι να τσεκάρουμε πρώτα. Όταν πήγαμε και πήραμε τα ψώνια για τι κρέπε που χρειαζόμασταν, ξεχάσαμε κάτι να βάλουμε στο ψυγείο που έπρεπε να μπει οπωσδήποτε στο ψυγείο όταν μπήκαν τα πράγματα στέλνου και έμεινε εκτός ψυγείου. Και το συγκεκριμένο τυχαίνει να είναι τυρί, το οποίο δεν ξέρω πόσο άντεξε χειμώνα, ωραία, έξω από το ψυγείο. Δεν ξέρω, η μυρωδιά δεν είναι ηλεκτροφόρα. Θέλω να μυρίσει λίγο, να μου πει. Και σήμερα είναι όλα κλειστά. Μπορεί εμένα να μου φαίνεται έτσι, αλλά. Δεν θέλω να δοκιμάσω. Σιγά το πράγμα που πήρε. Μια χαρά γεύσουμε αντίβασκα. Και μένα. Αν δεν μας πάει πλυντήριο. Τέλος πάντων. Ας το συμπεριλάμβουμε μέσα στα υλικά μας και ας ευχηθούμε να μην τρέχουμε όλο το βράδυ. Αν είναι χαλασμένο. Αν είναι χαλασμένο θα σας κάνουμε ένα update στο Instagram, οπότε ακολουθήστε μας και ας ελπίσουμε να πάνε όλα καλά. Σας πήραμε τα μούτρα και σας είπαμε το ένα υλικό για την αλμυρή κρέπα. Θα πάρουμε 2 κρέπες. Η μία θα είναι γλυκιά και η άλλη θα είναι αλμυρή. Η γλυκιά θα περιέχει μέσα καρύδι μπισκότα. Εγώ μπισκότα ή καρύδι. 1, 2, 3 πάνω. Καρύδι. Θα περιέχει καρύδι σοκολάτα, δηλαδή καρύδι μερέντα. Και η άλλη θα περιέχει. Κυρίω θα είναι πιπεριά. Μανούρι, τυρί και το τελευταίο υλικό ελιές. Εννοείται τα σπιτικά υλικά, δηλαδή αυτή που θα φτιάξουμε στο σπίτι θα είναι τελείως διαφορετική από αυτή που θα φτιάξουμε απ' έξω. Δεν ξέρουμε προφανώς τη συνταγή της, αλλά θα κάνουμε μία συνταγή για κρέπες που μας το ζητάτε και πάρα πολύ συχνά. Δεν θα βάλουμε πατάτες, να το τονίσω αυτό, γιατί στις σπιτικές κρέπες δεν βάζουμε συνήθως πατάτες. Οπότε νομίζω είμαστε έτοιμοι να παραγγείλουμε. Σιγά σιγά να ξεκινήσουμε με τη συνταγή. Μέχρι Αλέξης να βρείτε τηλέφωνο, θέλω να μου πείτε ποια είναι η δική σας αγαπημένη κρέπα και ποια σας αρέσει πάρα πολύ. Αν σας αρέσουν οι γλυκές ή οι αλμυρές κρέπες. Το βρήκα. Πάμε να δούμε. Τώρα τρώμε άκυρο, ξέρω εγώ, και είναι κλειστά. Πάντα ξεχνά ότι θέλω να πω στην παραγγελία. Γεια σας. Μία παραγγελία θέλω να κάνω. Θέλω μία κρέπα αλμυρή με κασέρι, μανούρι, πιπεριά και πράσινη. Ελιές και πατάτες. Και θέλω και μία γλυκιά κρέπα. Θέλω να έχει μέσα μερέντα και καρύδι. Δεν είπαμε ότι δεν θα βάλουμε πατάτες. Αυτά σου έκανα να. Ούψ. Τέλος πάντων, θα τις βγάλουμε, δεν πειράζει. Η συνήθεια. Βασικά, ξέρεις τι, σιγά θα τις βγάλουμε και μπορεί να τις πάμε αργότερα. Πάμε εμείς ωστόσο να κάνουμε τη συνταγή. Παραγγείλαμε. Όλα οκ. Πιστεύω θα έρθουν αρκετά γρήγορα γιατί είναι απόγευμα. Οπότε δεν θα έχει και πάρα πολύ κίνηση, υποθέτω. Θα βάλω τον Αλέξη, το αγοράκι μου εδώ πέρα, να μας μαγειρέψει, να μας δείξει ακριβώς τελικά και τι κάνουμε. Για πες μας, κύριε, τι έχουμε εδώ. Έχουμε γάλα. Έχουμε το corn flour. Scorch flour. Αλάτι. Ωραία. Όπα. Αλεύει και όλες τις χρήσεις. Με την πανίλια. Άστο. Θα στα δίνω εγώ. Έλα το, εγώ μπορούσα να το κάνω κι εγώ. Ναι. Λοιπόν, στην ουσία χρειαζόμαστε και ζάχαρη που δεν ανέφερες, απλά είναι εκεί πίσω. Χρειαζόμαστε και νερό. Λοιπόν, ξέρω σίγουρα ότι ρίχνουμε πρώτα όλα τα στερεά. Ωραία, ναι. Για τη συνταγή αυτήν θα σας βγουν γύρω στις 10 με 15 κρέπες. Θα ρίξουμε πρώτα 2 κουταλιές της σούπας, θα σου φέρω και κουτάλι. Corn flour. Ορίστε. Συνεχίζουμε με. Α, ξεχάσαμε να πούμε και το λάδι. Που αυτό είναι προαιρετικό γιατί αν έχετε ένα καλό αντικολλητικό τηγάνι, μπορείτε να μην το βάλετε και να το παραλείψετε και έχετε λιγότερες θερμίδες. 2 κουταλιές θέλουμε λοιπόν corn flour. Χρειαζόμαστε 1 βανίλια. Θέλω να ρωτήσω κάτι αν θα ξέρετε εσείς. Γιατί εμείς εδώ πέρα στην Ελλάδα δεν έχουμε την υγρή βανίλια. Από πορεία. Θα κάνουμε βίντεο και δεν θα μας πάρουν τηλέφωνο.
Έχω να πω ότι πρέπει να βιαστούμε γιατί πέρα από το τηλέφωνο ήρθαν και οι κρέπες και ήρθαν μέσα σε 10 λεπτά, ένα τέταρτο. Οπότε πρέπει να βιαστούμε και να κάνουμε γρήγορα γρήγορα τη συνταγή. Βάλαμε λοιπόν το corn flour και τώρα μόλις ο Αλέξης πρόσθεσε και τη βανίλια. Μία πρέζα αλάτι θέλει συνταγή. Και αν θυμάμαι καλά. Μία! Και αν θυμάμαι καλά, χρειαζόμαστε και. Πού είναι η ζάχαρη? Ένα κουταλάκι του γλυκού θέλουμε ζάχαρη. Έχουμε ρίξει όλα τα υλικά και επειδή δεν έχουν ένα κατευθεί, τώρα ανακατεύουμε. Και ρίχνουμε και το αυγό μας. Θα σπάσω με ένα χέρι, μπορώ, λες? Θα φάμε τσόφλια, το βλέπω. Κράτα εδώ. Το είδα που το κάνανε χθες ένα TikTok και φάνηκε τόσο εύκολο. Τι είσαι εσύ? Ναι, δες εδώ πως το έκανα. Ήου, λερώθηκα. Έχει τσόφλια. Δεν νομίζω, δεν βλέπω κάτι να τραγανίζεται μέσα στιγμή. Ο Αλέξης εδώ πέρα ανακατεύει. Τα κάνεις τέλεια. Thank you. Και τώρα θέλουμε ένα κρασοπότηρο. Στην ουσία εμείς δεν έχουμε κρασοπότηρο, οπότε έχουμε ένα τέτοιο ποτήρι που μοιάζει πάρα πολύ με του κρασιού, μόνο που δεν έχει την κολόνα από εδώ κάτω. Και θα βάλουμε 1,5 ποτήρι τέτοιο κρασοπότηρο γάλα, μισό νομίζω αν δεν κάνω λάθος ποτήρι νερό. Τέλεια. Μέχρι εδώ μας πιτσίλησες. Ωραία, 1,5. Τι είναι αυτό, το μισό ή το ένα? Δεν έχω καταλάβει. Όταν είσαι ανεποφάσιστος. Ανακατεύω, θέλει μισό ποτήρι το νερό. Τέλεια, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχω εδώ πέρα τα καρύδια όπως μπορείτε να δείτε. Γιατί θα κάνουμε τη γλυκιά με καρύδια. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ κρέπα με τα καρύδια. Πέρα από αυτό βάζουμε τώρα αλεύρι μέχρι να γίνει ένας πάρα πολύ όμορφος χυλός. Έτσι δηλαδή. Θα ακουστεί ότι πιο κουλό, αλλά νομίζω ότι έχω πατήσει αγκάθι. Εδώ, μέσα στο σπίτι. Ναι. Νομίζω μου μάτωσε το πόδι. Πώς γίνεται αυτό? Δεν τσούζει. Το πιάσα και το έριξα κάτω. Στο πάτωμα. Ολόκληρο αγκάθι τώρα μου λες. Δεν ξέρω τι ήταν. Εμένα το σπίτι. Stop it. Get some help. Ο Αλέξης έχει κάνει τον πιο τέλειο χυλό που έχω δει ποτέ να κάνει κάποιος με χέρι. Δηλαδή εννοώ χωρίς μίξερ. Wow. Δεν έχει κανένα μπιλάκι. Πώς το κάνεις αυτό? Εδώ τίποτα. Μια χαρά εδώ. Τι? Ναι, καλά. Εγώ ωστόσο έβαλα. Ναι, ναι. Έχω βάλει την κρεπιέρα. Μας ρωτάτε πάρα πολύ για αυτή την κρεπιέρα. Την είχε πάρει ο Αλέξης πριν 2 χρόνια τα Χριστούγεννα δώρο. Οπότε δεν ξέρω και πολλές πληροφορίες να πάρω από αυτόν. Δεν θυμάμαι τι έφαγα χθες. Είναι πάρα πολύ καλή. Τη χρησιμοποιούμε αρκετά και μπορείς να κάνεις διάφορα πράγματα. Με προβληματίζει το γεγονός ότι έχω ακούσει ξανά μηχανάκι κορνάρουν κάτω από το σπίτι. Λες να μας έφερε λάθος κρέπες. Ο Αλέξης θα κάνει την πρώτη του κρέπα. Πώς? Η πρώτη κρέπα που θα κάνει στη ζωή του. Πώς? Πώς? Πώς γίνεται αυτό, έτσι το κάνεις? Κάτι κουνήθηκε, δεν ξέρω τι έπαθε. Μη γελάς. Τι ακριβώς κάνεις? Δεν ξέρεις από αυτά, είμαι sous chef. Αυτό δεν πρέπει να πρέπει σε έξω κανονικά, να μπλωθεί. Όχι, πες, δεν το έχω. Τα βάθος. Πάρα πολύ. Εντάξει, μπορεί να βγει και τέρμα στρόγγυλη, αλλά το προσπάθησα. Νομίζω ότι θα κάνω εγώ την επόμενη. Για πρώτη φορά κρέπα την έκανες πάρα πολύ ωραία. Είναι λεπτή, είναι ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Επειδή κάναμε την πρώτη κρέπα, μπορείς να σκεφτούμε ότι δεν έχουμε καθόλου υλικά. Ο Αλέξης κόβει την πιπεριά και εγώ θέλω να κόψω το μανούρι. Και θέλω επίσης να το δοκιμάσω. Γιατί η παιδιά μου μυρίζει απέσια και νομίζω ότι κάναμε λάθος που πήραμε μανούρι. Πώς γίνεται να βρωμάει, αλλά να μην έχει περίεργη γεύση. Δεν θα μας στείλει. Η πρώτη κρέπα είναι έτοιμη του Αλέξη. Θέλω να τη δείξω λίγο. Θα την έχουμε για δοκιμή ζύμης. Δείτε πόσο τέλεια βγήκε. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την πρώτη κρέπα. Εγώ θα την κάνω αυτήν. Όχι, θα τη βγάλω καλά με ένα χέρι κάμερα και με ένα. Πού είναι το ξυλάκι? Την απλώνουμε έτσι, δες, από το κέντρο. Ναι. Και την ανοίγουμε σιγά σιγά. Okay. Είναι δύσκολο, θέλει να το κάνεις. Αλλά εγώ λατρεύω τις κρέπες και έχω πειραματιστεί αρκετά με αυτές. Έβαλα λίγο ζύμη, οπότε βγήκε μικρή. Νομίζω αυτή θα γίνει η γλυκιά. Οπότε θα περιμένουμε να ψηθεί και θα σας δείξουμε πώς θα κάνουμε ακριβώς την επόμενη με τα υλικά που θα ψηθούν πάνω στην κρεπιέρα μας. Πάμε και για την αλμύρη μας. Ναι, έχω ήδη ξεκινήσει. Αυτήν έβαλα αρκετό ζυμάρι, όπως μπορείτε να δείτε. Τεράστια βγήκε αυτή, τι μου λες? Ναι, πάλι δεν θα βγει τόσο τεράστια. Αν είχαμε μεγαλύτερη κουτάλα, θα έβγαινε ακόμα μεγαλύτερη. Οι κρέπες του σπιτιού θέλει να φας 2-3 για να ισοφαρίζουν. Μία απ' έξω. Μέχρι να ψηθεί από τη μια μεριά, θες να κάνουμε το taste test του ζυμαριού ή θες να τα κάνουμε μετά μαζί? Μετά μαζί καλύτερα. Καλά. Εγώ ανυπομονώ, γιατί συνήθως το ψήμα κρέπες εγώ τις πάω και κάτι, οπότε τώρα με τις πιπεριές είμαστε εδώ. Υπομονή, σε λίγο είναι έτοιμες. Το τυρί που θα βάλουμε είναι μοτσαρέλα. Mm-hmm. Αυτό λιώνει πάρα πολύ ωραία στα τοστ. Θα βάλουμε ένα τυράκι, λίγο μανούρι. Θα βάλουμε λίγο γιατί μυρίζει και δεν ξέρω αν θα την καταστρέψει όλη την κρέπα. Δεν μου αρέσει να είναι πολύ φουσκωμένες οι κρέπες μου. Ποιος θα φάει τόσες κρέπες τώρα? Βάζουμε και την πιπεριά. Ελιές δεν έχουμε κόψει.
Oh, damn, και είναι πάνω στη φωτιά. Πρέπει γρήγορα να βιαστούμε. Τώρα έρχεται το καλό κομμάτι. Στη βράση κολλάει το σίδερο. Σημασία έχει να μας καεί. Να σου πω κάτι ακόμα. Νομίζω που ξεχάσαμε να κάνουμε. Τι? Ξεχάσαμε να βάλουμε λάδι στη συνταγή. Βάζουμε και την πιπεριά. Δεν είναι τέλεια έτσι που είναι μικρή και λεπτή. Λοιπόν, οπότε θα βγάλουμε και την αλμυρί. Θα ετοιμάσω και εγώ σε μία στα γρήγορα στα γλυκά και πάμε στο taste test. Πάμε να την ετοιμάσουμε και τα λέμε σε λίγο. Είμαστε εδώ πέρα πανέτοιμοι να δοκιμάσουμε τις κρέπες μας. Έχω εδώ πέρα την αλμυρί, την σπιτική, όπου μοιάζει κάπως έτσι. Όπως σας είπα, δεν βάζω πάρα πολλά υλικά, γιατί έτσι μου αρέσουν εμένα. Μύρισε έτοιμη. Δεν σου μυρίζει να αγοραστεί. Να δείξουμε όμως και την αγοραστή. Προφανώς θα έχει κάποιες διαφορές. Όχι, περίμενε. Να δούμε τις υδρατμούς. Κάτι έχει γίνει. Θα πρέπει να την ανοίξουμε τις σακουλέσεις. Καμία σχέση. Εντάξει, αυτή είναι όντως τη γεμίζουν πάρα πολύ. Η πρώτη διαφορά λοιπόν είναι ότι αυτή έχει ροδέλες έτοιμες ελιές. Το μανούρι το έχει σε μεγαλύτερα, πολύ μεγαλύτερα κομμάτια και την πιπεριά σε πιο ασύμετρα και μεγαλύτερα κομμάτια. Πάμε να δοκιμάσουμε όμως το ζυμάρι τους. Εγώ λέω να δοκιμάσουμε πρώτα από την αγοραστή. Είναι σκληρό. Πολύ σκληρό. What? Πήραμε από την καλύτερη κρεπερή στην περιοχή, την πιο διάσημη. Ξεράθηκε λίγο μάλλον, όσο περίμενε. Νομίζω κλασικό ζυμάρι. Θα έλεγα λίγο πιο λαστιχένιο. Έχουμε καιρό να πάρουμε αυτή την κρεπερή. Ναι, κάπως δεν ξέρω. Διαφορετικό. Πάμε να δοκιμάσουμε τώρα του Αλέξη την κρέπα. Την έκανες τελικά ωραία. Και μας έχει ξεραθεί εδώ. Αλλά πιο πολύ θα έλεγα ότι ξεροψήθηκε σε αυτό το σημείο. Θα πάρω αυτό που είναι λίγο ξεροψημένο. Όπα, λίγο είπαμε. Ω, φίλε μου. Θα το μοιραστούμε αυτό, έτσι. Ναι. Αυτό είναι ελαστιχωτό. Ναι, και σκληρό σε αυτό το σημείο που έχω. Είναι γιατί την έκανες πολύ λεπτή. Η δική μας δεν είναι τόσο γλυκιά, θα έλεγα. Είναι πιο home cooked. Αυτή είναι πιο αγοραστή, έχει πάρει μυρωδιά γενικότερα. Δεν ξέρω, κάτι μυρίζει. Ω Θεέ μου. Άντε να, εδώ βλέπω τα έχει σχεδόν όλα από αυτή τη μεριά. Wow. Το τυρί έλειωσε τέλεια. Ξέρω να αφαιρέσω τις πατάτες. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Τώρα έγινε η δουλίτσα. Φέρω να βάλω μία εδώ. Να δαγκώσω άλλη μία φορά. Όχι ότι δεν μ' άρεσε, αλλά λέω. Φάει. Νομίζω πρέπει να την αλλάξουμε. Αυτή την κρέπα τρώω συνήθως. Πατάτες, τυρί, μανούρι, αλιές, πιπεριά, πράσινη. Πολύ ωραία κρέπα. Πέρα το ότι αυτή η κυρία εδώ πέρα η κρέπα κρύωσε γιατί μας περίμενε αρκετή ώρα, μπορώ να πω ότι η δική μας είναι πολύ καλύτερη. Ναι, σε γεύση είναι πολύ πιο νοστιμή. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Ίσως το ότι έχει υπερβολικές πατάτες αυτό και χάνουν κάπως τη γεύση. Νομίζω ότι καταλαβαίνεις πιο πολύ τη φυσικάδα των υλικών. Μπράβο, αυτό. Είναι πλημμένα και... Α, δεν είχαμε δικαίωμα για δεύτερη δεκαματιά. Είχαμε. Η δικιά μας η κρέπα μπορώ να πω ότι το μανούρι παρόλο που αν έχει χαλάσει δεν έχει χαλάσει, δεν έχουμε κάποια περίεργη γεύση, ούτε μυρίζει άσχημα. Είναι πάρα πολύ ωραία και μου άρεσε πάρα πολύ και νιώθω περηφάνεια αυτή τη στιγμή γιατί συγκρίναμε τη δική μας την κρέπα με μια αγοραστή από την καλύτερη κρεπερή της περιοχής. Wow. Νομίζω πρέπει να ανοίξουμε κατάστημα. Ωραία, πάμε και στη γλυκιά μας να δοκιμάσουμε, μην το κρίνουμε μόνο για την αλμυρί κρέπα. Να δούμε εδώ πέρα είναι η γλυκιά μας, έχουμε βάλει τη μερέντα και θα βάλει τώρα ο Αλέξης και καρύδια. Μπροστά σας την κάνουμε. Τι άλλο θέλετε? Αυτό νομίζω ότι δεν τρώω, γιατί είναι σκληρό. Την τυλίγουμε. Δεν ξέρω πώς την τυλίγουν έξω. Πάντως, εγώ την διπλώνω στη μέση και μετά την ξαναδιπλώνω στη μέση και βγαίνει αυτό. Νομίζω στο συγκεκριμένο κατάστημα έχουν ένα πιο περίεργο περιτυλίγμα, να το πω, δεν ξέρω. Ναι, το διπλώνουν κάπως περίεργα. Θα δοκιμάσεις τώρα πρώτα τη σπιτική ή την αγοραστή. Τι δοκιμάσαμε πριν να κάνω το ανάποδο, δεν θυμάμαι. Εσύ έφυγες πρώτα την αγοραστή. Ωραία, αρέσει την αγοραστή. Thank you. Καλή τύχη με αυτό. Δεν ξέρω, έχουν βγάλει αρκετά υδρατμούς, μάλλον επειδή ήταν κλειστή η σακούλα. Καλή, όλα βγήκαν εδώ. Στα καλύτερα σ' αφήνω. Thank you. Αυτή είναι λοιπόν η κρέπα, η αγοραστή. Έχει καεί. Σε σχέση με τη δική μας, αυτή είναι άψυρη μπροστά σε αυτήν. Έχει ξεροψηθεί πάρα πολύ. Δεν έχει νόημα νομίζω να δοκιμάσουμε το ζυμάρι. Είναι ακριβώς το ίδιο. Απλά αυτή είναι με μερέντα. Για να δοκιμάσουμε. Ας δακώσουμε. Καρύδι μερέντα. Πολύ μερέντα μου ήρθε από αυτή τη μεριά. Δεν είναι άσχημη, αλλά μου ήρθε πολύ μερέντα γιατί μάλλον σε εκείνο το σημείο έχει πάει πάρα πολύ μερέντα. Ενώ σε εμάς είναι πιο λίγο τελικά, οπότε είναι πιο πολύ. Πολύ καλή όμως. Δεν σε λιγώνει. Για να δούμε αυτή. Αυτή έχουν μέσα τριμμένο το καρύδι. Πολύ καλά τριμμένο. Εδώ πέρα φαίνεται λίγο η μερεντούλα, βέβαια δεν κάνει focus. Βλέπετε εδώ πέρα, βγαίνει πάρα πολύ η μερέντα έξω. Η δικιά μας είναι τέλεια. Δεν μου αρέσει αυτή γιατί έχει πολύ χοντρό ζυμάρι και χάνεται κάπως η γεύση του εσωτερικού. Δηλαδή δεν είναι ισορροπημένο. Για να δω από εδώ να δει τώρα δεν θα σου χαθεί η γεύση. Και πάλι, νομίζω ότι έχει πολύ έντονη γεύση ζυμάρι. Εγώ έχω να πω. Ένα. Η κρέπα μας τα σπάει, δοκιμάστε τη συνταγή. Θα μας ευχαριστείτε αργότερα. Είναι τέλεια. Αυτή τη φορά δεν το πέτυχαν πάρα πολύ στο συγκεκριμένο κατάστημα την κρέπα. Οπότε δεν ήταν στα 10-10 που λέμε, στο δεκαράκι της. Ήταν στα 8 η δική τους κρέπα. Οπότε είναι στις φάσεις. Η κρέπα είτε βγαίνει είτε δεν βγαίνει, καίγεται είτε δεν καίγεται. Η δική μας όμως ήταν στα 100%. Της απόδοσής της, να το πω έτσι, βγήκε πάρα πολύ ωραία. Οπότε, αν τη συγκρίνουμε, εγώ ψηφίζω ότι και στις δύο κρέπες νικήτρια είναι η δική μας. Γιατί πρώτα τη φτιάξαμε, είναι πολύ πιο φρέσκα και
τα νιώσω ότι είναι πιο φρέσκα. Καλά, ναι. Μπορείς να φας όσες θέλεις και να βάλεις ό,τι υλικά θέλεις. Είχα κάνει ένα βίντεο στο κανάλι μου που έτρωγα και 24 ώρες κρέπες. Και πιστέψτε με, πραγματικά πιστέψτε με, είχα φάει τις πιο περίεργες κρέπες ever. Και ήταν τέλειες. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι οι δικές μας ήταν οι πιο καλές. Καλά, είναι και λίγο λογικό να το φανταστείς ότι εκεί κάνουν ποσότητα. Ενώ εμείς εδώ, ας πούμε, κάνουμε τώρα για εμάς. Οπότε ξέρεις, τα φέρνουν. Τις ανακάτεψες κι εσύ και τις έκανες πολύ έτσι κρεμμένες. Αυτό, ναι. Ήταν πιο προσεγμένα. Σε γεύση, μπορώ να πω ότι η δικιά μας συνταγή ήταν πολύ καλύτερη. Mm-hmm. Οπότε αυτό ήταν το βιντεάκι μας. Πείτε μας αν θέλετε να κάνουμε και με κάτι άλλο. Ίσως με μπέργκερ θα ήταν ενδιαφέρον, γιατί έχουμε κάνει και πολλές φορές στο παρελθόν σπιτικό μπέργκερ. Πείτε μας αν θέλετε να δείτε κάποιο αντίστοιχο βιντεάκι με delivery versus homemade food. Αφήστε μας από κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, θα έρθουν και άλλο, οπότε να κάνετε και μια εγγραφή εδώ πέρα και το κουδουνάκι ενημερώνεστε κάθε πότε ανεβάζουμε ένα καινούριο βίντεο. Όπως επίσης μπορείτε να μας ακολουθήσετε και στο Instagram και εκεί πέρα μπορούμε να έρθουμε πιο κοντά, να γνωρίσουμε λίγο καλύτερα, ανεβάζουμε και καθημερινά story, οπότε παρέχουμε συντροφιά ένα στον άλλον. Δεν ξεχνάμε εννοείται και τον πισίτο μας, το σημερινό πισίτο θα το δώσουμε στον Στιν. Φιλάκια πολλά! Αν θέλετε λοιπόν το δικό σας πισίτο σε ένα επόμενο βίντεο, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να γράψετε οποιοδήποτε πραγματικά, οποιοδήποτε σχόλιο από κάτω και θα πάρει το επόμενο πισίτο. Το επόμενο φυλάκι μας. Ανεβάζουμε πολύ συχνά, οπότε περιμένουμε να έρθει στην παρέα μας. Αυτά νομίζω θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Εννοείται, όπως πάντα. Γεια σας! Γεια σας!